Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Μαζί μας σήμερα έχουμε τον κύριο Απόστολο Μπύρο, μευτήρα γυναικολόγο, και το θέμα μας σήμερα είναι η κολπίτιδα και η σχέση της με τη θάλασσα. Κύριε Μπύρο, πείτε μας γιατί η περιοχή των γυναικείων γεννητικών οργάνων είναι τόσο ευαίσθητη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι το γυναικείο γενικό σύστημα αποτελείται από εσωτερικά όργανα ως επιτοπλίστων και όχι από εξωτερικά όπως είναι το ανδρικό, πέραν του εδίου φυσικά. Έτσι είναι πολύ πιο εύκολο κάποιες λοιμώξεις να προχωρήσουν χωρίς καν να τις αντιληφθεί η γυναίκα, η ασθενής. Εκεί βρίσκεται η βασική διαφορά μεταξύ των δύο γεννητικών οργάνων, του ανδρικού και του γυναικείου, και εκεί πρέπει να έχουμε την προσοχή μας και να μην μας ξεφύγει κάτι εν τέλει. Ποια είναι η φυσική άμυνα του κόλπου? Η φυσική άμυνα του κόλπου στην πιο μικρή ηλικία, στην παιδική ηλικία, είναι ο παρθενικός σημαίνας. Δηλαδή, όταν ο παρθενικός σημαίνας υφίσταται, δεν έχει ξεκινήσει η σεξουαλική επαφή της γυναίκας, η σεξουαλική ζωή της γυναίκας, τότε αυτό το οποίο καλύπτει και προφυλάσσει τον κόλπο είναι ο παρθενικός σημαίνας. Αυτός είναι ένας μηχανικός μηχανισμός άμυνας. Από εκεί και πέρα όμως, εφόσον ξεκινάει και η σεξουαλική ζωή της, τότε ο αμυντικός μηχανισμός βέβαια της γυναίκας είναι ο γαλακτοβάκυλος. Είναι ένας βάκυλος ο οποίος φυσιολογικά βρίσκεται μέσα στον κόλπο της γυναίκας, αυξάνει την οξύτητα του κόλπου, μειώνοντας το pH δηλαδή, και ουσιαστικά δημιουργώντας ένα άσχημο περιβάλλον, ένα περιβάλλον στο οποίο δεν μπορούν να αναπτυχθούν αναερόβιοι μικροοργανισμοί ή κάποιοι άλλοι παθογόνοι μικροοργανισμοί για τον κόλπο. Αυτή ουσιαστικά είναι και η άμυνα του κόλπου στις πιο μεγάλες ηλικίες που έχει ξεκινήσει η σεξουαλική αναπαραγωγική ζωή της γυναίκας. Ποια είναι τα συμπτώματα της κολπίτιδας? Η κολπίτιδα ως επιτοπλίστων μπορεί να έχει ξεκινήσει και ασυμπτωματικά, αλλά συνήθως ξεκινάει με κάποια συμπτώματα όπως είναι ο κνισμός, το αίσθημα ουσιαστικά φαγούρα στην περιοχή, όπως είναι το ερήθημα, κάποιο κοκκίνισμα που μπορεί να υπάρξει στην περιοχή εκείνη. Παράλληλα μπορούμε να έχουμε αύξηση των κολπικών εκκρίσεων. Στην αρχή μπορεί να είναι διαφανής, όπως φυσιολογικά πρέπει να είναι. Συνεχεία γίνονται πιο γαλακτώδεις, πιο κίτρινες, στο τέλος πιο πράσινες. Εξαρτάται και από τον μικροοργανισμό ο οποίος μας προκαλεί την κολπίτιδα. Σε κάθε περίπτωση λέμε ότι όταν η γυναίκα χρειαστεί να φορέσει σερβιετάκι, εκεί που δεν φορούσε, καλά θα είναι να επισκεφτεί τον γυναικολόγο. Υπάρχει υπόνοια και υποψία κάποιας. Ποια είναι η σχέση θάλασσας και κολπίτιδας? Η θάλασσα, όταν πρόκειται για μια καθαρή θάλασσα, όταν πρόκειται για μια θάλασσα η οποία δεν ρίχνονται μέσα λίματα ή οτιδήποτε άλλο, είναι ακίνδυνη. Είναι ακίνδυνη περίπτωση. Όταν όμως πρόκειται για μια θάλασσα η οποία είναι μολυσμένη, στην οποία ρίχνονται μέσα λίματα ή οτιδήποτε άλλα νερά τα οποία δεν είναι καλά, θα πρέπει εκεί πέρα να χρησιμοποιούμε πετσέτα ή ψάθα. Θα πρέπει να αποφεύγουμε την άμεση επαφή με την άμμο, γιατί σε κάθε περίπτωση μικροοργανισμοί όπως ο μύγητας μπορούν να μεταδοθούν και μέσω της επαφής αυτής. Επίσης θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι θα πρέπει να αλλάζουμε συνέχεια μαγιό ή εσώρουχο. Μιλάω για μαγιό συγκεκριμένα γιατί μιλάμε για τη θάλασσα, διότι το νερό και η ζέστη είναι δύο πράγματα τα οποία αγαπάει πολύ ο μύγητας και εκεί πέρα μπορεί και αναπτύσσεται και τελικά μας κάνει την κολπίτιδα. Όπως επίσης και η εκκρίση του κόλπου είναι ένα πολύ καλό περιβάλλον να αναπτυχθεί είτε κάποιος μύγητας είτε κάποιος άλλος μικροοργανισμός, είτε κάποιο άλλο βακτηρίδιο το οποίο είναι παθογόνο εν τέλει για τον κόλπο. Η θάλασσα ή η πισίνα είναι πιο ασφαλή για μια γυναίκα? Κανονικά θα έπρεπε να είναι η πισίνα, όμως δεν είναι εκεί το πρόβλημα. Όπως σας εξήγησα, ουσιαστικά το θέμα είναι ο περιβάλλοντας χώρος για τον οποίο συζητάμε. Θα πρέπει πάντως να προφυλασσόμεθα έτσι από μια βρώμικη θάλασσα οπωσδήποτε. Η πισίνα περιέχει χλώριο και θεωρείται λίγο πιο καθαρή. Από την άλλη όμως η θάλασσα ανανεώνεται συνέχεια, ενώ η πισίνα είναι ένα σταθερό νερό το οποίο απλά είναι χλωριωμένο. Θα πρέπει πάντα να προσέχουμε πού καθόμαστε μετά. Πού καθόμαστε, σε ποια πετσέτα, σε ποια ψάθα. Πετσέτα δικιά μας ψάθα αποκλειστικά για να μην έχουμε προβλήματα. Κατά πόσο είναι ακίνδυνη η σεξουαλική επαφή στη θάλασσα? Η σεξουαλική επαφή θα πρέπει να αποφεύγεται στην περίπτωση της θάλασσας. Πρώτα απ' όλα λόγω του ότι μπορεί η ίδια η θάλασσα να μην είναι καθαρή. Δηλαδή, μπορεί όντως να υπάρχει κάποιος μικροοργανισμός ο οποίος συσχωρώντας τον κόλπο με το νερό μαζί θα δημιουργήσει κάποια φλεγμονή ή κάποια άλλη κολπίτιδα. Παρ' όλα αυτά μπορεί να υπάρξει σεξουαλική επαφή στη θάλασσα, αλλά καλά θα είναι να αποφεύγεται. Συν το γεγονότος ότι το pH είναι όξινο μέσα στον κόλπο, δηλαδή είναι χαμηλό. Μπαίνοντας μέσα στο νερό και ξεπλέοντας ουσιαστικά τον κόλπο κατά τη διαδικασία της συνουσίας, το pH ανεβαίνει, γίνεται ο κόλπος πιο αλκαλικός ουσιαστικά και είναι
πιο εύκολα κάποιος μικροοργανισμός να εμφυτευτεί και εν τέλει να μας κάνει κάποια λίμωξη, κάποια φλεγμονή, έτσι γενικότερα. Καλά θα είναι να αποφεύγουμε. Το καλοκαίρι βέβαια είναι μια περίοδος στην οποία όλοι λίγο χαλαρώνουμε, οι αισθήσεις μας είναι λίγο πιο έτσι έντονες, υπάρχει γενικότερα μια μεγαλύτερη ελευθερία και περισσότερο και μέσα στη θάλασσα κιόλας, γιατί ο άνθρωπος μέσα στον οργανισμό νιώθει πολύ ελεύθερος. Καλά θα είναι όμως εν τέλει να αποφεύγουμε την σεξουαλική επαφή μέσα στη θάλασσα, δεν είναι και ότι καλύτερο. Κλείνοντας, πείτε μας και για την αντιμετώπιση της φλεγμονής του κόλπου. Η αντιμετώπιση της κολπίτιδος είναι εξειδικευμένη ανάλογα με τον παθολογικό οργανισμό ο οποίος μας δημιουργεί την κολπίτιδα. Θα πρέπει πρώτα απ' όλα καταρχήν να κάνουμε καλλιέργεια. Να κάνουμε καλλιέργεια για να δούμε τελικά ποιος είναι αυτός ο οργανισμός ο οποίος έχει δημιουργήσει την κολπίτιδα. Συνεχεία να δώσουμε το κατάλληλο φάρμακο, την κατάλληλη αντιβίωση για να καταφέρουμε να εκριζώσουμε και να καθαρίσουμε ουσιαστικά τον κόλπο από την κολπίτιδα. Κάθε περίπτωση δεν ξεχνάμε ότι η θεραπεία της κολπίτιδας είναι και προς το σεξουαλικό σύντροφο όταν υπάρχει. Γιατί θεραπεύοντας τον ένα από τους δύο συντρόφους, δεν καταφέρνουμε να καθαρίσουμε την κολπίτιδα, γιατί στην επόμενη σεξουαλική επαφή πάλι θα μεταδοθεί εκ νέου η νόσος. Θα πρέπει σε κάθε περίπτωση να γίνει η κατάλληλη καλλιέργεια και να δοθεί η κατάλληλη αντιβιωτική αγωγή για να λήξει το πρόβλημα της κολπίτιδας.